Λοιπόν, θα μιλήσουμε τώρα με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας και καθηγητή Διεθνών Σχέσεων στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, κύριο Δημήτρη Κερίδη. Καλησπέρα σας, κύριε Κερίδη. Καλησπέρα από τη Βουλή. Αυτή την ώρα, λοιπόν, στη Βουλή είναι σε εξέλιξη η συζήτηση για τη συμφωνία με την Αίγυπτο και την Ιταλία. Είχαμε όμως και την ανακοίνωση της επέκτασης της αιγελίτιδας ζώνης στο Ιόνιο από τα 6 στα 12 μίλια, στην οποία, κύριε Κερίδη, θα ήθελα να σταθούμε και να εξηγήσουμε τι σημαίνει στην πράξη για τη χώρα μας. Η Ελλάδα, ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, στην πρωτολογία του ανακοίνωσε την επέκταση στα 12 μίλια, σύμφωνα με τις προβλέψεις του Διεθνούς Δικαίου, δυτικά στο Ιόνιο, σε συνέχεια της συμφωνίας οριοθέτησης με την Ιταλία. Είναι κρίσιμο αυτό, διότι αποφεύγεται και το παραμικρό ίχνος προστριβής με την σύμμαχο χώρα, την Ιταλία, και εταίρο μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ώστε να μην υπάρχει καμία αντιπαράθεση σχετικά. Ήδη έχει ενημερωθεί η Ιταλική κυβέρνηση και η Αλβανική. Είναι μια πρώτη επέκταση στα 12 μίλια και βεβαίως θα ακολουθήσουν και οι υπόλοιπες, διότι η Ελλάδα διατηρεί το αναφέρετο δικαίωμα να επεκτείνει παντού αλλού και στο Αιγαίο όταν το κρίνει σκόπιμο σύμφωνα με τις προβλέψεις του Διεθνούς Δικαίου. Στο Αιγαίο πάντως η Τουρκία λέει ότι είναι casus belli. Είναι γνωστό αυτό ήδη από τη δεκαετία του 90. Αυτό σε τίποτα δεν ακυρώνει το ελληνικό δικαίωμα, το οποίο το διαδρανώνουμε και απόψε, το έχουμε κάνει στο παρελθόν, θα συνεχίσουμε να το κάνουμε και βεβαίως η πρώτη αυτή επέκταση... Όταν όμως λέει αιτία πολέμου η Τουρκία στην περίπτωση αυτή, στην περίπτωση λοιπόν της επέκτασης της αιγελίτιδας ζώνης στο Αιγαίο, τι μπορούμε να περιμένουμε? Η Τουρκία λέει πολλά και παραβατικά. Εμείς ακολουθούμε τις επιταγές του Διεθνούς Δικαίου και βεβαίως του Εθνικού Συμφέροντας. Όταν το κρίνουμε σκόπιμο, όπως το κρίνουμε σκόπιμο, θα επεκτείνουμε. Είναι ένα αναφέρετο δικαίωμα αυτό της ελληνικής κυβέρνησης. Αυτή ήταν η πάγια, είναι η πάγια ελληνική θέση και των προηγούμενων κυβερνήσεων και τώρα. Κύριε Κερίδη, η Τουρκία λέει πολλά, αλλά φαίνεται ότι κάνει και πολλά. Η χθεσινή πρόκληση, η διπλή πρόκληση στη Χάλκη, νομίζω το αποδεικνύει αυτό. Θα μπορούσαμε να είχαμε ένα μεγάλο ατύχημα εκεί. Έτσι είναι όπως το λέτε, να πούμε το διπλό μήνυμα του χθεσινού επεισοδίου. Το πρώτο είναι προς όλους όσους επιμένουν να διακινούν fake news ότι η Ελλάδα δεν κάνει το ανθρωπιστικό της καθήκον. Η Ελλάδα υπερασπίζεται τα σύνορά της που είναι και ευρωπαϊκά απέναντι σε κάθε απόπειρα εργαλειοποίησης του προσφυγικού. Ωστόσο, συνεχίζει και επιμένει στο ανθρωπιστικό της καθήκον, της διάσωσης δηλαδή αυτών των άκληρων από τα κύματα της θάλασσας. Και το έκανε και χθες για δεκάδες από αυτούς τους πρόσφυγες. Ταυτόχρονα το επεισόδιο αποδεικνύει το πόσο κοντά έχουμε βρεθεί σε ένα ατύχημα, αν θέλετε, σε εισαγωγικά, διότι από ό,τι φαίνεται οι Τούρκοι πάνε φυρί-φυρί. Και πόσο κοντά βρισκόμαστε ακόμα. Έτσι ακριβώς, και αυτό είναι το επικίνδυνο και αυτό είναι που αντιλαμβάνονται όλοι πλέον, γι' αυτό και βλέπετε και τους Ευρωπαίους και τους υπόλοιπους να κινητοποιούνται σχετικά. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κερίδη. Να είστε καλά.